στι πηγέ θα καταλήξουμε, γιατί θα κρατήσει 3,5 χρόνια μόνο. Μόνο 3,5 χρόνια θα κρατήσει λοιπόν. Με λίγο χόρτο, ζει ο Χριστιανό. Με το λόγο του Θεού, ζει ο Χριστιανό. Από το 1942 μέχρι το 1964 είχα του όπλου στην πλάτη που κουνιάβαγα για αυτή την Ελλάδα. Και λέγουμε, Έλα εδώ από το καφενείς να... Έλα εδώ. Δες εδώ, από το καρπενείς. Από το καρπενείς Ότι το
Δεν είναι, δεν μιλάει. Μα δεν μιλάει. Είναι αποφασισμένο να πει το μεγαλύτερο ιστορικό ότι σε όλες τις κυβερνήσεις και την Ευρώπη, αλλά δυστυχώς και ανθρώπων δεν κατανοούν και βρίσκονται στο πηγάδι της χώρας. Ο λαός όμως, σε πλήρως και λαός, δεν θα πάρει οπωσδήποτε η νέα ταυτότητα, δεν θα πει μέσα το δικοπαγίδα του ηλεκτρονικού φακελώματος με κανέναν τρόπο και θα ζητήσει να διεκδικήσει συνταγματικά και ατομικά δικαιώματα ακόμη και με θυσία έως εμείς. Αυτή είναι μία... Αυτή είναι μια συγκέντρωση, θα την έλεγα πρώιμη αυτή, ο λαός τώρα αποφασίζεται, τώρα συσπυρώνεται, τώρα γνωρίζει τι ακριβώς μεσοδεύεται πίσω από την πλάτη του και με την συνθήκη της Σέγγεν και με το ηλεκτρονικό φακέλωμα και με όλη αυτή την ενότητα. Από όλη την Ελλάδα, όλη η ενότητα των πλήρου και λαού και αυτή η ενότητα είναι αυτή που φωνάζει το όχι, αυτή που δίνει σε εμάς την δύναμη να προχωρούμε 10 ολόκληρα χρόνια από το 1986 με την ψήφιση του νόμου 1599, τον οποίο νόμο επανέφεραν σε ισχύ με το τελευταίο νομοθετικό διάταγμα περί της εκδοχής και του ατόμου από την Η Βουλή των Ελλήνων έδωσε την απάντηση, διότι ενότητα μεγάλων βουλευτών, τα 8 βουλευτές, είπαν ότι μακάρι να έχουν το κουράγιο και το σπένο οι βουλευτές αυτοί να αποτελέσουν ένα πατριωτικό μέτωπο για να μην περάσει η οποιαδήποτε παρουσία και η οποιαδήποτε προδοσία εναντίον της ελευθερίας του των κυριαρχικών δικαιωμάτων αλλά και αυτής της ίδιας της πατρίδας. Ο λαός του Θεού θα μείνει αταλάντευτος, θα μείνει ακμαίος και θα δώσει τη μάχη μέχρι τη τελική νίκη. Δεν μπορούν να αναγκάσουν τον λόγο να πάρει από το παιδί μου από το σχολείο. Τους εκπροσώπους εκκλησιών, μητροπόλεων, εκκλησιαστικών σωματείων και κοινωνικών φορέων να έρθουν κοντά στην εξέδρα οι εκπρόσωποι για να υπογράψουν το ψήφισμα και για να μπουν στην κατάσταση να ανακοινώσουμε την επίσημη συμμετοχή τους. Σε εσάς όλους, κλήρο και λαό. Ζητάμε αυτή την ώρα να βρεθούμε σαν ένας άνθρωπος
να είμαστε δυνατοί και οπλισμένοι με προσευχή, με επαγρύπνηση. Μην σκορπίζετε ο νου σας. Αν είναι δυνατόν όσοι βρίσκονται κάτω στην Πρασινάδα εκεί μακριά να έρθουν να κλείσουν τους δρόμους, να αποτελεί μία ενότητα. Τα συνθήματα που θα δοθούν στην πορεία και όλοι μαζί να είμαστε η περιφρούρηση αλλά και η δύναμη για την επιτυχία της σημερινής συγκεντρώσεως που είναι το μεγαλύτερο ιστορικό όχι εναντίον του ηλεκτρονικού φακελώματος. Είναι το ιστορικό όχι εναντίον κάθε επιβουλής. Είναι το ιστορικό όχι στην προδοσία του Σέγγεν. Είναι το ιστορικό όχι κλήρου και λαού για να ζήσει η Ελλάδα μας ορθόδοξη και ελεύθερη. Δεν είμαστε μόνο εμείς. Ο λαός του Θεού από τη μία άκρη, από την Βόρειο Ήπειρο μέχρι τη σκλαβωμένη Κύπρο, από την Θράκη μέχρι την Κρήτη, το ηρωικό Αιγαίο δίνει αυτήν την ώρα με τις δικές σας ψυχές το αιώνιο παρόν και λέει το όχι στα σχέδια των σκοτεινών και αντιχρίστων δυνάμεων. Και τώρα με προσευχή θα ξεκινήσουμε. Όλοι μαζί θα ψάλουμε το ευλογητός η Χριστέ ο Θεός. Όλοι μαζί. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Καλσόφους τους αλήσαν αδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιο και δι' αυτόν την οικουμένης αγυνεύσας φιλανθρωπεδόξας. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Καλωσορίζουμε την σύναξη των αρχιερέων του Τιμίου Πρεσβυτηρίου, του Μοναχικού Ενδόξου Τάγματος και του Περιουσίου Λαού του Κυρίου. Και παρακαλούμε την αγάπη σας σήμερα, είναι και παράκληση
του αξιοδήμου διευθυντού της αστυνομίας να προσπαθήσουμε να επιδείξουμε κατά την πορεία μια άψογη κίνηση και να είμαστε πολύ συντηρητικοί και ειρηνικοί, διότι ο σκοπός μας είναι να κατανοήσουν οι εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου και οι εκκλησιαστικοί φορείς της κρατούς εκκλησίας ποιος είναι ο σκοπός μας. Δεν έχουμε σκοπό κατερχόμενοι κάτω στο πεζοδρόμιο ούτε να δημιουργήσουμε φασαρία, μάλλον να αποτρέψουμε εκείνους οι οποίοι θα προσπαθήσουν να δημιουργήσουν φασαρία και να εκδηλώσουμε την ειρηνική μας και αποφασιστική μας στάση έναντι του ηλεκτρονικού φακελώματος που δεν θα το πάρουμε ακόμα να δώσουμε και τη ζωή μας ακόμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Φτάσαμε στην αντίσταση. Ξεκινάμε λοιπόν, για να μην σας κουράσουμε και για να είναι η πορεία νωρίς να μας πάρουν οι κάμερες, ξεκινάμε με τον αξιότιμο πρόεδρο του συλλόγου του νέου που έχει δημιουργηθεί κατά του ηλεκτρονικού φακελώματος, τον πρόεδρο κύριο Κωνσταντίνο Δερνιτσιώτη, δικηγόρο Παραλίου Πάγου, να σας αναπτύξει εν ολίγης και να το ακολουθήσει ομιλία η δική μας. Ένα γερό χειροκρότημα στον κύριο Δερνιτσιώτη. Σεβασμιότατοι, τίμιον πρεσβυτέριον, οσιότατοι πατέρες, αγωνιζόμενε χριστιανικέ λαέ του έθνους και της Ορθοδοξίας, ως νόμιμος εκπρόσωπος του Πανελληνίου Χριστιανικού Συλλόγου Άγιοι Κωνσταντίνος και Ελένη, σας απευθύνω θερμών αγωνιστικών χαιρετισμών και σας καλωσορίζω εις αυτήν την μεγαλειώδη πανορθόδοξο συγκέντρωσή μας. Αυτή η σημερινή λαοθάλασσα, αυτή η σημερινή πλημμύρα από Ορθοδοξία και Ελλάδα θα αποτελέσει ισχυρότατον ράπισμα κατά των εχθρών της Ορθοδοξίας και του έθνους. Εις μίαν πρόσφατον συζήτησιν περί Ορθοδοξίας που είχα εγώ και οι εκπρόσωποι του ΕΛΤΙΣ αγωνιστέ κύριοι Ανδρέας Λύρας και Γεώργιος Μαρκολάτος, είχα πει ότι οι μασόνοι και οι αντίχριστοι όταν θα δουν τη σημερινή μας συγκέντρωση θα χάσουν τον ύπνο τους και για ένα μήνα δεν θα μπορούν να κοιμηθούν. Την 1η Μαΐου θα κλείσουν τα μάτια τους. Ολόκληρο τον απλήριο θα πετάγονται από τον ύπνο τους. Αγαπητοί μου ορθόδοξοι συμμαχητέ, προλίγου όταν ερχόμουν να ανεβώ στην εξέδρα, κάποιος ορθόδοξος ιατρός, νευρολόγος, ψυχίατρος που παρακολούθησε την τηλεοπτική μας συζήτηση και αυτή τη στιγμή βρίσκεται ανάμεσά μας, μου έσφιξε το χέρι και με συνεχάρει για αυτό που είπα στην τηλεόραση και μου είπε: «Βγήκες πέρα για πέρα αληθινός! Οι εχθροί της Ορθοδοξίας πράγματι θα χάσουν τον ύπνο τους σήμερα. Ακόμη κι αν φέρνουν το βράδυ 5 ηρεμιστικά χάπια υπνοστετών, ο γιατρός τα είπε αυτά εκεί, δεν θα μπορέσουν να κλείσουν μάτι». Αγαπητοί μου ορθόδοξοι συμμαχητέ, οι καιροί είναι δύσκολοι. Σήμερα η Ορθοδοξία βάλεται από παντού. Η σιωνιστική διεθνής οργάνωσης υπό των αμερικανικών τίτλων International Anti-Christian Campaign. Έσχος. Είπα International Anti-Christian Campaign, που στα ελληνικά σημαίνει διεθνής αντιχριστιανική εκστρατεία, έχει απλώσει τα πλοκάμια της παντού, εις όλο τον κόσμο. Ο κρατικός μηχανισμός της χώρας μας
έχει εν πολλής διαβρωθεί. Αρκετή κρατική λειτουργή, άλλοι συνειδητά και άλλοι όχι, έχουν καταστεί πράκτορες αυτής της αντιχριστιανικής εκστρατείας, χωρίς να έχουν συνείδηση του τι πράττουν με τις πράξεις των, έχουν καταστεί εχθροί της Ορθοδοξίας. Η εισαγωγή στην χώρα μας του επαράτια ΚΑΜ, δηλαδή του ηλεκτρονικού φακελώματος των Ελλήνων και του αριθμού 666, που κατά την αποκάλυψη του Ιωάννου είναι το σύμβολο του Αντιχρίστου, ευρίσκεται επί δύρες. Μάλιστα τώρα τελευταία έχει αρχίσει και μια άλλη βρώμικη εκστρατεία. Μη φοβάστε το ηλεκτρονικό φακέλωμα, μας λένε. Διότι τώρα ψηφίστηκε ο νόμος περί προστασίας του ατόμου από το ηλεκτρονικό φακέλωμα. Ακούστε προδοσία κατά το έργο και καταψηφίστε. Μας λένε, αφήστε μας πρώτα να φακελώσουμε και μετά θα τους προστατέψουμε. Να πάω εγώ, τι να κάνω. Πού είναι η άλλη? Πάμε να μας συμπροσθέσουν από το φακέλωμα. Γιατί να μας φακελώσουν? Γιατί οι αρχίστες δυνάμεις έχουν πλέον αποθρασιστεί. Μία μερίδα από αυτούς που παρουσιάζουν με το προσωπείο του δίθεν Ορθοδόξου Χριστιανού έφτασε εις το σημείο να κατασυκοφαντεί το ελκύς, να κατασυκοφαντεί τον σύλλογό μας, να κατασυκοφαντεί τα πάντα, να λέγει ότι ο αριθμός 666 δεν είναι αντίχριστος αριθμός. Ακούστε, να λένε, να παριστάνουν τους χριστιανούς και να λένε ότι το 666 δεν είναι αντίχριστος αριθμός. Για τις συκοφαντίες τους αυτές δεν μας αφήσανε ούτε να μιλήσουμε εμείς. Αλλά θα μιλήσουμε στα δικαστήρια όπου θα δόξω λόγων των όσων είπαν. Ώστε δεν είναι ο αριθμός 666 αντίχριστος, μα η αποκάλυψη του Ιωάννου είναι σαφεστάτη. Εις το γιώτα γάμα κεφάλαιον αυτής αναφέρει ότι ο αριθμός του θηρίου με τα δύο κέρατα, δηλαδή ο αριθμός του αντιχρίστου, είναι το 666. Ο έχων νουν ψηφισάτο των αριθμών του θηρίου και ο αριθμός αυτού είναι χι-ξι-σίγμα. Χι-ξι-σίγμα στα ελληνικά θα πει 666. Σήμερα στα αραβικά που χρησιμοποιούμε τους αραβικούς αριθμούς. Όποιος δεν πιστεύει στην Αποκάλυψη δεν είναι χριστιανός. Διότι η Αποκάλυψη του Ιωάννου αποτελεί αναπόσπαστον μέρος της Κοινής Διαθήκης. Δεν λέγεται χριστιανός όποιος δεν πιστεύει στην Κοινή Διαθήκη. Και η Κοινή Διαθήκη είναι ενιαία και αδιαίρετος. Ή την παραδεχόμεθα όλοι ως σύνολον και λεγόμεθα χριστιανοί, ή δεν την παραδεχόμεθα καθόλου, οπότε δεν μπορούμε να λεγόμεθα χριστιανοί. Μερική αποδοχή της Κοινής Διαθήκης είναι αδιανόητος. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε ότι από τους τέσσερις Ευαγγελιστάς παραδεχόμεθα μόνον τον Ματθαίον, τον Μάρκον και τον Λουκάν και δεν παραδεχόμεθα τον Ιωάννη. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε ότι δεχόμεθα την Αποκάλυψη και δεν δεχόμεθα τα Ευαγγέλια. Ούτε μπορούμε να πούμε το αντίθετο. Αγαπητοί εν Χριστώ συμμαχητέ, ο κίνδυνος δια το έθνος και την Ορθοδοξία είναι μέγας και ανελέητος. Η δαμόκλειος σπάθη του ηλεκτρονικού φακελώματος και η εχμαλωσία του ελληνικού έθνους είναι καταπαλιστάτη. Οι καιροί δεν περιμένουν. Ο λαός πρέπει να αντιδράσει δυναμικά. Χρειάζεται αγώνας. Μπροστά σε αυτόν τον μεγάλο κίνδυνο προχωρήσαμε εις την σύσταση του Πανελληνίου Ομολογιακού Συλλόγου Εθνικών και Παραδόσεων Άγιοι Κωνσταντίνος και Ελένη, που σκοπός του μεταξύ των άλλων είναι η αντιμετώπιση και η επίλυση των προβλημάτων της Ορθοδοξίας και της Ορθοδόξου Χριστιανικής Πατρίδας μας. Αγωνιζόμενοι με όλα τα νόμιμα μέσα κατά πάση αντιορθοδόξου κινήσεων, ηλεκτρονικού φακελώματος, αντιχρήστου αριθμού 666 κλπ. Σας καλούμε λοιπόν όλους
να πλαισιώσετε τις γραμμές του συλλόγου μας. Τι να, όλοι μας δώσουμε στο τελικό ζήτημα κατά των επιχρήσεων δυνάμεων και να τους πούμε ότι εμείς δεν δεχόμαστε το ηλεκτρονικό μακέλωμα. Εμείς δεν δεχόμεθα τις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες. Ας τις κρατήσουν αυτοί για τον εαυτό τους, να τους δώσουν στα παιδιά τους και τις γυναίκες τους. Εμείς δηλώνουμε ότι ποτέ δεν θα παραδώσουμε τις παλιές μας ταυτότητες. Όποιος θελήσει να μας τις πάρει, μολώνει η αμέ. Για μας, ένα είναι το σύνθημά μας. Ζήτω η Ορθοδοξία! Ζήτω το έθνος! Και τώρα ο αγωνιστής που 10 ολόκληρα χρόνια παλεύει στις επάλξεις της βαχωμένης Ορθοδοξίας και κατεβαίνουμε όλοι μαζί στο πεζοδρόμιο, όπως είπε ο κύριος Σωτηρόπουλος, όχι για ονειδισμό της πίστεώς μας, αλλά για να ανέβουν οι ψυχές μας στα ουράνια πλάτη, για να είναι ανοιχτή η αγκαλιά του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Γι' αυτό προχωρούμε τα 10 αυτά χρόνια και δίνουμε τη μάχη, και η νίκη θα είναι με το στρατόπεδο του Ιησού Χριστού. Ο κύριος Ανδρέας Λύρας. Ευλογημένοι Άγιοι Αρχιερείς, Τίμιο Πρεσβυτέριο, Μοναχικό Ένδοξο Τάγμα της Ορθοδοξίας, περιούσιε λαέ του Κυρίου, ήρθατε εδώ και σας καλέσαμε για να καταγγείλουμε αυτή τη στιγμή ότι βρισκόμαστε τις στιγμές εκείνες κατά τις οποίες ο ραδιοφωνικός σταθμός της Ελλάδος, όταν επρόκειτο να γίνει η κατοχή από τους Γερμανούς, ο ομιλητής του ραδιοφωνικού σταθμού της Ελλάδος είπε τις τελευταίες λέξεις. Από αυτή τη στιγμή η φωνή της Ελλάδος σταματάει. Η Ελλάδα είναι υπογερμανική κατοχή. Σας καταγγέλνουμε λοιπόν ότι με το ψήφισμα αυτό που έγινε της προστασίας δίθεν του ατόμου, φτάσαμε στα πρόβλημα της συνθήκης του Σέγγεν και της εκμαλωσίας της νέας ρωμαϊκής ευρωπαϊκής εκμαλωσίας. Εάν δεν προλάβουμε αυτή τη στιγμή να δηλώσουμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας ότι δεν γινόμαστε υποκύριοι της Ευρώπης, διότι εμείς δώσαμε χέρια και πόδια στον Γράμμο, στον Βίτσι, είπαμε το ιστορικό όχι, και τώρα δεν θα υπογράψουμε με απάτη, με δώρο να παραδώσουμε την ελευθερία, να ετοιμάσουμε τους ήρωες του 21 και του 40 και να προδώσουμε το Σύνταγμα, την ελευθερία, τα παιδιά μας και τις νέες γενναίες. Δεν δεχόμαστε μεθαύριο τα παιδιά μας να έρθουν στον τάφο μας και να φύγουν και να μας καταλιώνται. Όχι στο Σέγγεν! Όχι! Τι να μιλήσω περί του αναγκρισμού των πολιτικών ορισμένων. Τι να πω αυτή τη στιγμή. Ελεύθερη μέσα στη Βουλή των Ελλήνων. Ελεύθερη μέσα στη Βουλή
τον εκείνο από τον κύριο Υπουργό. Λέει, ακούτε κουβέντα. Δεν είμαστε, λέει, φίλοι, για να μην τον ψηφίσουμε. Ακούτε. Δηλαδή, είναι θάρρος το να καταδικάσει την Ελλάδα και να μην ετοιμάσει, κύριε Γιαννόπουλε. Αλλά εκείνο που είναι το σημαντικότερο είναι ότι έρχονται με δόλο και απάτη να περάσουμε στον ελληνικό λαό τον νόμο αυτόν, ο οποίος δεν είναι προστασία, αλλά είναι νομιμοποίηση του ηλεκτρονικού φακελώματος και κατάργηση του συντάγματος. Το άρθρο 2, ακούστε, το άρθρο 2, μη μιλάτε, το άρθρο 2 του ελληνικού συντάγματος λέει το εξής: ο σεβασμός και η προστασία της αξίας του ανθρώπου αποτελούν την πρωταρχική υποχρέωση της πολιτείας. Άρθρο 9. Η κατοικία του καθενός είναι άσυλο. Η ιδιωτική και οικογενειακή ζωή του ατόμου είναι απαραβίαστη. Και έρχονται με τον νόμο αυτό και μπαίνουν μέσα στην προσωπική μας ζωή, στα ευαίσθητα σημεία μας, ώστε να είμαστε υποχρεωμένοι με τον νόμο να τους δίνουμε λογαριασμό τι κάνουν στο σπίτι μας και στην θερματοκάμαρά μας. Αν είναι δυνατόν, ζητώ χίλια συγγνώμη, αλλά ξέρετε αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει ψυχική δόνηση, διότι αυτή τη στιγμή πάνε να κοροϊδέψουν τον ελληνικό λαό, τον έξυπνο, τον ορθόδοξο ελληνικό λαό, τον εναρχείο πνεύματι εμφορούμενο ελληνικό λαό, να μας βάλουνε χωρίς μαρτύριο να υπογράψουνε την καναδική μας καταδίκη και την ορθοδοξία και την ελληνικό λαό. Στο άρθρο διάκουσε την εισηγητική έκθεση αυτού του νομοσχεδίου περί προστασίας που είναι νομοσχέδιο Μαϊμού, γιατί ξέρετε τι μας λέει. Αφήστε να σας φακελώσω, δηλαδή δώστε μου το κλειδί του σπιτιού σας, ακούτε, δώστε μου το κλειδί του σπιτιού σας και εγώ έχω νόμο που θα σας προστατεύσει όταν δύο κλέφτης σας κλέφτει, σας ατιμάσει και θα σας σκοτώσει. Μα άμα με ατιμάσει και με σκοτώσει ο κλέφτης, τι να το κάνω εγώ να την πολιτεί ο ένοχος. Δεν το θέλω. Δηλαδή να παραδώσουμε την ελευθερία μας στην Ευρώπη και την ψυχή μας στον διάβολο με το 666 και θα βγάλουν ένα νόμο να μας προστατεύσει. Έρχονται λοιπόν οι εισηγητές του νομοσχεδίου αυτού. Προσέξτε! Στην εισηγητική έκθεση και γράφουν τα εξής. Ο νόμος, λέει αυτός, ο νόμος αποβλέπει, ακούτε φρικτά πράγματα, στην διασφάλιση της χρήσης της πληροφορικής τόσο από το δημόσιο όσο και από ιδιώτες. Δηλαδή νομιμοποιεί την πληροφορική και το φακέλωμα και καταργεί τις διατάξεις του νόμου 1988, ο οποίος είχε καταργήσει τον Εκάμπου Κουτσόγιωργα το 1599. Είναι λοιπόν δημοκρατική κυβέρνηση και να μας απαντήσουν αυτή τη στιγμή όταν εκπρόσωποι του ελληνικού λαού, όλα τα κόμματα τα μικρά, όταν 98 βουλευτές καταψηφίζουν το
νομοσχέδιο δεν μπορεί αυτό να είναι έγκυρο και να περάσει από τους μόνο από τους 132 βουλευτές που αυτή τη στιγμή λέμε ένα μεγάλο έσχος διότι εμπρόδωσαν την ομοσχέδια. Το άρθρο 120 του Συντάγματος λέει σε εμάς τους Έλληνας ότι είσαστε υποχρεωμένοι να αμυνθείτε δια παντός μέσου για να διατηρηθεί το Σύνταγμα. Δηλαδή το Σύνταγμα μας προτρέπει να αγωνιστούμε για να διατηρήσουμε την ελευθερία και την οδηγότητα των συνταγματικών διατάξεων. Είμαστε ένομοι, ένομοι. Ας κατεβαίνουμε στο πεζοδρόμιο. Δεν έχει καμία σημασία. Κατεβαίνουμε διότι αυτοί που έπρεπε να είναι ένομοι γίνανε παράνομοι διότι εκτελούν εντολές της ΕΟΚ που αθέου εβραϊσμού σιωνισμού. Ερωτώμε τις κυρίους βουλευτάς οι οποίοι εψήφισαν τον νόμο αυτόν. Τους ρωτάμε για ποιο λόγο και ποιος είναι εκείνος που θέλει να πει να μάθει τα μυστικά μας, τις πεποιθήσεις μας, τις πολιτικές, το πιστεύω μας το θρησκευτικό, το φιλοσοφικό, το ιδεολογικό, το συναισθηματικό, σε ποια οικονομική κατάσταση. Γιατί να δώσουμε αυτές τις πληροφορίες και σε ποιο. Ποιος τις θέλει αυτές τις πληροφορίες. Να μας πούνε ποιος. Ποιος τους είπε ότι θέλει αυτές τις πληροφορίες. Και γιατί να έχουμε πάνω από το κεφάλι μας έναν αόρατο κίνδυνο και να γνωρίζουμε ότι παρακολουθούμε θα σε κάθε βήμα της ζωής μας. Για ποιο λόγο μας θερούνε την ελευθερία να απαντήσουνε. Επήρανε την ψήφο του ελληνικού λαού. Όχι μια κατάκριση, όχι να τον φακελώσουνε, όχι να προδώσουνε την ψήφο. Αλλά πήρανε την ψήφο να υπεραμυνθούνε. Γιατί Βουλή των Ελλήνων σημαίνει σκέψη των Ελλήνων. Αλλά πώς να είναι σκέψη των Ελλήνων Χριστή όταν δεν τον βάλε να βάλουνε τον Ιησού τον Αζωραίο μέσα εις τα έδρανα της Βουλής των Ελλήνων. Ντροπή! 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 Αδέρφια μου, το Σύνταγμα, ακούστε, το Σύνταγμα με την ψήφιση του νόμου περί προστασίας, το Σύνταγμα καταιγήθη, προσέξτε, το Σύνταγμα καταιγήθη, αναλαμβάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή, ο κλήρος και ο λαός, να κατεβούμε να σώσουμε την Ελλάδα και την ελευθερία της. Να μας απαντήσουνε οι κύριοι αυτοί για τον θεσμό τον οποίο δημιούργησαν τις αρχές. Δημιούργησαν μία επιτροπή και την ονόμασαν αρχή. Τι θα πει αρχή κύριοι στην εποχή της δημοκρατίας και του κοινοβουλευτισμού. Εμείς ως αρχή γνωρίζουμε τη Βουλή. Εσάς που ψηφίσαμε. Η αρχή αυτή τι κάνει. Θα σας διαβάσω όμως να δείτε τι εξουσίες έχει αυτή η αρχή και να φρίξετε. Διότι για μένα αρχή είναι το Λουξεμβούργο. Η Ευρώπη. Σκόνιστε. Αυτή είναι αρχή. Αν είναι εκείνοι να πούνε να μας το πούνε, να τα λάνε μιλήσουνε, να μας πούνε ποια είναι αυτή η αρχή, η οποία έχει αυτές τις εξουσίες. Δεν τους δώσαμε εξουσίες, δεν τους δώσαμε εξουσίες σαν Βουλή, δεν τους δώσαμε εξουσίες στο βράδυ της δημοκρατίας, δεν τους δώσαμε εξουσίες. Ποια είναι αυτή η αρχή να μας πει, να μας πούνε ποια είναι αυτή.
Η αρχή αυτή δεν υπόκειται σε οτιδήποτε διοικητικό έλεγχο. Ανεξέλεξη. Ενεργεί αυτεπαγγέλθος. Μόνη της δηλαδή μπορεί να κάνει έλεγχο. Αυτεπαγγέλθος. Ή κατόπιν καταγγελία διοικητικούς ελέγχους σε κάθε αρχείο. Έχει προς του το δικαίωμα προσβάσεως στα δεδομένα προσωπικού χαρακτήρα και συλλογής κάθε πληροφορίας για τους σκοπούς του ελέγχου χωρίς να μπορεί να τις αντιταχθεί κανενός είδους απόρριτο. Το καταλαβαίνετε αυτό τι σημαίνει? Αλλά εγώ σας λέω κάτι τώρα και θα φρίξετε αν δεν προλάβουμε να το μαθιώσουμε. Φτάνουμε στις ποινικές κυρώσεις. Προσέξτε. Φτάνουμε στις ποινικές κυρώσεις και λέει το άρθρο 22. Όποιος δεν συμμορφωθεί με την αρχή και όπως θα επιβάλλει αυτή τις προϋποθέσεις για την τήρηση των αρχείων, ακούτε, όποιος δεν πιστεί, αρχίζει η φυλάκιση από ένα έτος έως τρία χρόνια και συγχρόνως με τη φυλάκιση υπάρχει και αποζημίωση από 1 εκατομμύριο μέχρι 10 εκατομμύρια. Και εγώ σας λέω το εξής. Ακούτε αδέρφια μου, ακούτε την τραγικότητα που μας έχουν θέσει. Σε 6 μήνες αναλαμβάνει η αρχή αυτή εντολή για την εργασία που της έχει να αποτεθεί. Εάν αυτή η αρχή βγάλει μία ανακοίνωση και πει ότι σε 3 μήνες οφείλουν οι Έλληνες να κατεβούν στην ομαρχή, να παραδώσουν τις παλιές ταυτότητες και να πάρουν τις καινούργιες. Ακούστε και το άλλο. Και όποιος δεν συμμορφωθεί με την αρχή, τιμωρείται με πρόστιμο τόσο χρήματα, αφού τις έχουν δώσει την εξουσία από τον νόμο, και φυλάκιση. Δεν μου λέτε ποιος θα νομάζειρας τότε που θα αντισταθεί όταν δυστυχώς το λέω παιδί μου, βγάλανε μία εγκύκλιο για τα αυτοκίνητά μας για ένα σήμα και τρέχανε ωραίες οι χριστιανοί για να προμηθευτούν το σήμα. Μα δεν σας λέω ότι είναι αυτό το σήμα, αλλά και μόνο ότι σημαδεύουν τα αυτοκίνητα, δεν ξέρετε όμως ότι σε αυτό το σήμα μεθαύριο θα έχουν μικροτσίπ για να ελεγχόνται από το διόδια ηλεκτρονικά. Γι' αυτό το δώσαν το σήμα. Είναι πονιότατη. Γι' αυτό καταφύγανε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Καταφύγαμε, αλλά το Συμβούλιο της Επικρατείας μετά από 5 χρόνια δεν βγήκε ακόμα απόφαση και να δούμε πότε θα βγει. Και εγώ σας λέω το εξής, αδέρφια μου, να μου απαντήσετε πρακτικά σε αυτό το σημείο. Εάν για μία απόφαση δικαστική χρειάζονται χρόνια για να βγει απόφαση, για πέστε μου, στην περίπτωση της αρχής, όταν είναι φακελωμένα 9 εκατομμύρια ατόμα και υποβάλλονται αιτήσεις διαμαρτυρίας ή διαφυλάξεις ή οτιδήποτε, μετά από πόσα χρόνια άραγε θα βγαίνει η απόφαση μιας αρχής που αποτελείται από 5 άτομα, από πόσα χρόνια θα βγαίνει για να δικαιώσει τον ζημιούμενο, τον φακελωμένο? Δηλαδή ουδέποτε θα βγει η απόφαση. Είναι ψευδή όλα αυτά που γράφουνε. Δεν εφαρμόζονται. Είναι απλώς να περάσουνε το ηλεκτρονικό ταυτότητα, η ηλεκτρονική ταυτότητα. Εφορίας, Υπουργείο Κοινωνικών Υπηρεσιών, Δημοσίων Υπαλλήλων, κατά εισόδου εξόδου, ώστε να καταλήξουμε μετά από την κάρτα στον έλεγχο ισχυρό. Ακούτε, αυτό ήδη το εφαρμόζει ήδη η Εθνική Τράπεζα. Η Εθνική Τράπεζα στις στηρίδες που έχει εφήρμοσε τον βιομετρικό έλεγχο.
Βιομετρικός έλεγχος λέει ότι μαζί με την κάρτα που βάζουν οι άνθρωποι στη σχισμή βάζουν και το χέρι, από τώρα σφραγίζονται οι Έλληνες. Δεν το έχουν καταλάβει, στην Εθνική Τράπεζα το καταγγέλλονται αυτό. Να μας έρθουν να μας απαντήσουν, εκεί βάζουν το χέρι τους. Και δημοσιεύουν μάλιστα, έχουν δημοσιευμένα αυτά οι Ελληνικοί Τράπεζα, δημοσιεύει το κατόρθωμά της. Αδέρφια μου, καταλήγω ότι εάν τώρα δεν πούμε το όχι και δεν αντισταθούμε και δεν απαιτήσουμε να γίνει προαιρετικό, όχι δεν έχουν δικαίωμα να μπούμε στο σύστημα το ηλεκτρονικό ούτε στη συνθήκη του Σέγγεν. Άντε η συνθήκη του Σέγγεν δεν πρέπει να τους χρηστεί. Αυτός ο νόμος που ψηφίστηκε πρέπει να ακυρωθεί και πρέπει να αφαιθεί ελεύθερος ο ελληνικός λαός να μην είναι υποχρεωμένος να βγάλει και να πάρει καινούργια ταυτότητα. Του φτάνει η παλιά ταυτότητα. Ελία και μαύρα. Τέλος, για να μην σας κουράζουμε πολύ, ούτε κι άλλο. Έχω αυτή τη στιγμή την τιμή να ομιλώ ενώπιον ευλαβεστάτων αγωνιστών αρχιερέων και ιερέων συμμονακών. Από τούτο το σημείο το έδρανο τονίζομαι όπως πριν 10 χρόνια ότι δεν έχουμε περιθώρια και ο Αντίχριστος είναι επιθύρες. Πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό. Είμαστε στην εποχή των 10 βασιλέων. Όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας, όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας, μηδενός εξαιρουμένου. Και φέρτε μου έτσι. Ο Απόστολος Πάπας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο Άγιος Υπόλυτος ομιλούν και λένε το έστατο θηρίο από το οποίο θα βγει το εντέκατο κέρατο που έχει σιδερένια νύχια και χάλινα δόντια. Αυτό το θηρίο είναι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αναγεννημένη στους 10 ηγεμόνιος βασιλείς της Ευρώπης. Προσέξτε το αυτό. Είμαστε δηλαδή το φακέλωμα, προσέξτε, και το χάραγμα το ενεργεί η Ευρώπη, η 10 βασιλείς για λογαριασμό του Αντιχρίστου. Ξαφνικά θα πέσουμε στο δίκτυ εάν από τώρα δεν αρνηθούμε και δεν πιστέψουμε ότι ο αγώνας μας είναι εναντίον του Αντιχρίστου. Πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό το πράγμα. Αναγεννημένη Ευρώπη σημαίνει αυτοκρατορία του ερχομένου Αντιχρίστου. Θα διαβάζω, ακούστε, θα διαβάζω όχι πατέρα, αλλά έναν Γάλλο φιλόσοφο που και αυτός αυτή τη στιγμή ομιλάει προφητικότατα. Ίσως αυτόν οι εκτός της Εκκλησίας να τον αποδέχονται. Για ακούστε τι λέει. Είναι ο Ερνέστ Ρενάν και λέει τα εξής. Είχε γράψει πως την ημέρα που η ανθρωπότητα θα γίνει μια μεγάλη ρωμαϊκή αυτοκρατορία χωρίς εξωτερικούς εχθρούς, τότε η ηθική και το πνεύμα θα διατρέξουν τους μεγαλυτέρους κινδύνους. Γάλλος φιλόσοφος Ευρωπαίος. Πραγματοποιούνται όλα διότι το σημάδι του Αντιχρίστου μας το φέρνει ο παπισμός. Ο ψευδοπροφήτης στο δικαίωτο αυτό θηρίο που βγαίνει από τη γη της Ευρώπης. Δεν έχουμε λοιπόν περιθώρια. Αγωνιζόμαστε αυτή τη στιγμή προς τον επάρατο οικουμενισμό.
Αγωνιζόμαστε δυστυχώς και προς το αντίχριστο πολιτικό σύστημα της νέας τάξης πραγμάτων που δεν θα περάσει στην Ελλάδα. Διότι η Ελλάδα θα δει η Ελλάδα μέσα στην Κωνσταντινούπολη ασπράγγιστη νικηφόρο για να πραγματοποιηθεί εκείνο που είπε ο Κύριος. Ελλήνικα η ώρα είναι να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Ζήτω η Ορθοδοξία μας! Σπαρμένοι με κόκαλα ιών, δεν θα την αφήσουμε απροστάτευτη. Τότε οι 300 του Λεωνίδα, σήμερα με οι χιλιάδες των Ορθοδόξων Χριστιανών της Ελλάδος, που είναι έτοιμοι να δώσουν και το αίμα τους για την τιμή, για την Ορθοδοξία και την τιμή της πατρίδος. Σας ευχαριστώ πολύ.